Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε δοκιμή ένα set από αγαπημένη εταιρεία Ariane Evans. Πιστεύω πια όταν σας λέω αγαπημένη εταιρεία θα πηγαίνει αμέσως στο όνομά σας αυτήν ή σε άλλες. Μία, δύο ας πούμε, τις αγαπημένες μου. Καλή ωραία, gentleman's nod ή η barrister man. Λοιπόν, αρκετή ζέστη σήμερα. Έχω κάνει ήδη ντουζ, θεωρώντας ότι θα είναι πιο καλά τα πράγματα σε σχέση με τη ζέστη, τελικά είναι χειρότερα. Υδρώνω φουλ, σε κάθε περίπτωση όμως δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Σήμερα το σαπούνι μας, αυτό που θα κάνουμε δοκιμή, είναι το Ariane Evans Asian Plum, που θα το συνδυάσουμε με το δικό του το aftershave, λοσιόν που τελευταία πήρα και το έκανα δίδυμο φωτιά, γιατί θα το πούμε στη συνέχεια γιατί. Λοιπόν, K2E φόρμουλα, πολύ δυνατή φόρμουλα, πολύ οικονομική και σταθερή, αρκετά σταθερή, έτσι μια ωραία σταθερά στο παραδοσιακό ξύρισμα τους τελευταίους μήνες. Τώρα, από νότες, εδώ τις έχω λίγο, έχει το δαμάσκηνο, λογικό, αποξηραμένα φρούτα, καπνό, τόνκα, σπόρο δηλαδή, τόνκα, καφέ, βανίλια και λίγο πλουμέρια. Η αλήθεια είναι ότι βγάζει ένα πάρα πολύ ωραίο άρωμα, λίγο γλυκό, λίγο προς το πικρό, βγάζει και το δαμάσκινο αρκετά αυτή την ωραία τη γλυκάδα. Υπάρχει ο κούκος, είναι πρωί τώρα, γι' αυτό και υπάρχει τόσο ας πούμε κάψα και ζέστη. Είναι πολύ ωραίο άρωμα από τα κλασικά του, από τα παλιά που είχαν βγει ήδη από την K1. Μιλάμε για ένα πολύ πολύ δυνατό άρωμα, το οποίο είναι αυτός ο αμερικάνικος αχταρμάς, δεν μπορείς να καταλάβεις πολλά πράγματα. Απ' την άλλη όμως είναι η κολόνια, δεν έχει έτσι ένα πιο στρογγυλεμένο προφίλ. Λοιπόν, η μηχανή μας θα είναι Game Changer 084, κλειστή με μία ρούμπι, σε πρώτη χρήση. Τώρα θα την ανοίξω δηλαδή και θα την βάλω. Ρούμπι με Game Changer είναι ένας άχαστος συνδυασμός, καταπληκτικός. Δύσκολα να μου κάνει ένα κακό ξύρισμα. Κάτσε να την πατήσουμε λίγο καλύτερα. Ωραία. Ωραία, κοφτερή, αρκετά γλυκιά ας πούμε για όλα αυτά. Είναι και πολύ ωραία μηχανή Game Changer. Και το Razor το 400, το με το μαύρο το θύσαμε για πινέλο μας. Λοιπόν, πάμε λίγο να ετοιμαστούμε και να ξεκινήσουμε το πρώτο μας πέρασμα. Ρίκαμε και λίγο νεράκι εδώ πέρα και πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτή τη βάση σχεδόν την ξέρετε όλοι σας, την έχετε δουλέψει, πολύ δυνατή. Πολύ ωραία, εμένα προσωπικά μου κάθεται απίστευτα ωραία. Είναι και αυτός ωραίος ο αφρός έτσι που μου αρέσει. Και εδώ πέρα θα σταματήσουμε. Λίγο φόρτο, δεν χρειάζεται και πολλά. Θα πάρουμε όλο το σαπουνάκι που έχει μείνει εδώ πέρα. Το ξύσω έτσι λίγο με το δάχτυλο, να μην πάει χαμένο. Κάνει και έτσι ένα ωραίο σαν pre-save lather booster, όπως θέλετε πείτε το. Και πάμε. Βλέπετε είναι αρκετά πηχτό. Και μιλάμε για ένα μαλακό πινέλο. Το άρωμα τώρα βγαίνει ακόμα περισσότερο. Και λίγο βουτάω το θύσανο στο νερό.
και σιγά σιγά χτίζεται τόσο ωραίος, αφρός τόσο καταπληκτικός. Πριν είπα στην έναρξη του βίντεο ότι δεν το είχα κάνει από την αρχή σετάκι. Γιατί τώρα όλο αυτό? Είναι κάποιες εταιρείες, τις έχω πει σε άλλα βίντεο. Τώρα θα μιλήσουμε για αυτή μόνο σε αυτό το βίντεο. Έχει τη δημητική της εσχεγιός, που τα αρώματα είναι περίεργα, όχι ως προς το ποιόν, ας πούμε, το τι είναι, αλλά ως προς την ποσότητα ή αν, ας πούμε, θα είναι ερεθιστικό για το δέρμα. Έχουν κατηγορηθεί δηλαδή κάποιες εταιρείες από πολλούς χρήστες ότι προσέχουν πολύ τα αρώματα. Κατά κάποιον τρόπο όμως και οι χρήστες φταίνε για μένα, γιατί θέλουν τα έντονα αρώματα στην καθημερινότητά τους και θέλουν όλα τα σαπούνια που παίρνουν να είναι αυτό το πολύ έντονο που είδατε βάζουν πάρα πολύ νερό, και γίνεται ακόμα καλύτερος. Και παρένθεση, αυτό το νερό που βάζω δεν είναι 3-4 σταγονίτσες. Είναι πολύ, γιατί βουτάω λίγο έτσι την ακρούλα στον μπολάκι που έχω στο νεροχύτη με το νερό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, δεν χρειάζεται να κάνουμε άλλο. Αν και θα μπορούσαμε, αλλά νομίζω ότι δεν θα μας βοηθήσει κάτι στο ξύρισμα. Παρά μόνο στην ευχαρίστηση, έτσι να κάνουμε lathering. Μια στιγμή. Εντάξει, γιατί γέμισα λίγο σαπουνάδες τα χέρια. Ωραία, πάμε πρώτο πέρασμα. Αχ, πολύ ωραία. Οπότε, σε κάποιες εταιρείες προτιμώ να παίρνω πάρα πολύ ωραία αρώματα, αυτά που πραγματικά μου αρέσουν, και κατά κάποιον τρόπο είμαι διατεθειμένος να πάρω το ρίσκο του να με ενοχλήσουν. Ή να μην πάρω τα τόσο έντονα αρώματα, να πάρω λίγο πιο ήπια. Ή καλή ώρα, όπως αυτό, που το σαπούνι το είχα πάρει όταν πρωτοήρθαν Ελλάδα, γιατί ήθελα να πάρω ένα K2Y και από Ελλάδα. Είχα ήδη ένα, το Apri City. Και ήθελα να πάρω ένα πολύ ωραίο άρωμα, μόλις το μύρισα στο γνωστό κατάστημα της Θεσσαλονίκης, τρελάθηκα. Λέω, θα το πάρω το ρίσκο. Το δοκίμασα αρκετές φορές, είδα ότι εντάξει, μου είναι κομπλέ. Γιατί αν είναι σε ρεθίζει, θα σε ρεθίσει και από το σαπούνι. Αν είναι δηλαδή το άρωμα έτσι που έχει κάτι που σε ρεθίζει σε έναν χρήστη, θα σε ρεθίσει οποιαδήποτε ποσότητα. Οπότε πριν λίγο καιρό που βρέθηκα πάλι Θεσσαλονίκη, πήρα και τη λοσιόν για να το κάνω σετ. Οπότε σε εκείνη την περίπτωση έχω μόνο να ασχοληθώ με το πόσο θα με κάψει, αν με κάψει, η λοσιόν ως σκέτη, λόγω της ποσότητας του αρώματος, δηλαδή, και όχι του ίδιου του αρώματος. Πάρα πολύ ωραίο έτσι residual,
Είναι και σχετικά πηχτό το σαπούνι έτσι πως το δούλεψα. Καταπληκτικό. Καταπληκτική απόδοση. Τέλεια. Πάμε λίγο να ξεπληθούμε και να ξεκινήσουμε να κάνουμε το δεύτερο μας πέρασμα. Οπότε και για να συνεχίσω τη συζήτηση και την ανάλυση βασικά που έλεγα τη σκέψη μου πριν, το πήρα σε τάκι πριν λίγο καιρό, το δοκίμασα μια χαρά. Οπότε τι να κάνουμε, απλά επιλέγουμε από κάποιους αρτιζάνους τα πιο safe αρώματά τους. Τώρα έβαλα λίγο παραπάνω νερό βασικά, μου τρέξε, τώρα έβαλα με τα δάχτυλα. Μια χαρά είδα να το πήρνε, να το παίρνει. Πολύ ωραίο αυτό το πινέλο. Ου, είχε πολύ καιρό να το δοκιμάσω. Αλλά εντάξει, ξέρω. Τι να περιμένω. Προσεκτικά γύρω από το χείλος γιατί μπορεί να είναι ήπια. Αλλά αν βρει κάτι, δεν θα σε λυπηθεί. Τέλεια. Εδώ πέρα τα πήρε όλα. Κάτι εδώ ψηλά είχε μόνο. Μπράβο. Είχα και αρκετά γενιά, ήμουν κοντά 3 μέρες αξίριστος. Για μένα είναι αρκετό που κρύζομαι πιο συχνά, οπότε με 2 περασματάκια τα πήρε πολύ ώρα. Λοιπόν, πάμε να ξεπληθούμε και να βάλουμε το aftershave μας σιγά σιγά. Λοιπόν, ξεπλήθηκα και με κρύο νερό από το ψυγείο. Τώρα το κουνάω και καλά αυτό. Το μπουκαλάκι. Είναι ακόμα φρέσκο και δεν τρέχει τόσο πολύ. Άντως το δέρμα τώρα μετά το ξύρισμα είναι απίστευτο. Α, τροσερό δεν είναι. Είναι λίγο λαδερό και βαρύ ενδεχομένως. Για αυτή την περίοδο αλλά είναι πολύ ωραίο το άρωμα. Στην αρχή, να τονίσω τώρα που το θυμήθηκα, αυτό το άρωμα το είχε βγάλει για μέλη, για κάποιους που ήθελε να ευχαριστήσει, κάτι τέτοιο το γράφει και στο site. Και μετά είδε ότι είχε πολύ πέραση και σου λέει το βγάζω γενικά, ας πούμε, να το έχω. Οπότε αυτό που λέτε. Δυνατό άρωμα, δυνατό σαπούνι, ιδιότητες, τα πάντα.
Κάποιος φίλος δεν είπε επίσης να σκουπίζουμε την πετσέτα. Να το. Σκουπίσουμε την πετσέτα τώρα τα χέρια, θα μυρίζει και το aftershave. Όχι ότι είχαμε κανένα θέμα δηλαδή και δεν μύριζε, γιατί ιδίως με αρώματα που μου αρέσουν, εγώ σαν να τα λούζομαι. Φοράω, δεν με νοιάζει τίποτα. Οχ, γιατί και αυτά, η λοσιόν, αν το καλοσκεφτείτε, δεν ξέρω, πολύ λίγοι άνθρωποι μου έχουν πει ότι ξέρεις, τους τελειώνουν οι λοσιόν. Συνήθως οι λοσιόν είναι ούτε στο 50% και τα σαπούνια, ας πούμε, μπορεί να τους τελειώνουν πολύ πιο μπροστά. Είναι πολύ μεγάλη η ποσότητα, τα 100 ml. 120 ml. Όπα. Γιατί 120 ml εδώ πέρα λέει. Ρε, μας κοροϊδεύει αυτός. Εδώ πέρα λέει στο... Εδώ πέρα στο κομματάκι, εδώ πέρα που έχω τέλος πάντων το δάχτυλο, λέει 100 ml, 3,38 fluid ounces, και εδώ πέρα λέει 120. Καλά, εντάξει, 100 είναι αυτά, ξέρουμε. Ό,τι να είναι. Αυτό θα το πω σε λίγο, αυτό το θέμα με τις ετικέτες. Αν έλεγα μήπως δεν το θίξω, αλλά θα το θίξω τώρα. Ναι, και που λέτε... οι λοσιόν γενικότερα είναι πολύ μεγάλες για την χρήση, ας πούμε, που τους κάνουμε. Δηλαδή και με 50, 70, ξέρεις, 80, ας πούμε, μέλη ήμασταν πολύ πολύ καλά. Γιατί αν υποθέσει κανείς ότι χρησιμοποιείς τα 118 ml σαπουνιού, το χρησιμοποιούμε, ας πούμε, 3 με 4 γραμμάρια, κάποιοι τουλάχιστον, όχι ο μέσος όρος, άντε να πούμε 2 γραμμάρια, ας πούμε, ιδανικά θα θέλαμε καμιά 55 ξυρίσματα, ας πούμε, χοντρικά. 50 κάτι φορές τώρα, αν βάλουμε, ας πούμε, περίπου 2 ml, και πολύ λέω, νομίζω, 2 ml, δηλαδή είναι το διπλάσιο, θα αντέξει, ας πούμε, το διπλάσιο. Έτσι, περίπου. Αν και τώρα τα μαθηματικά που τα βλέπω δεν είμαι και τόσο καλός σε αυτά, είναι ακριβώς, ας πούμε, αλλά τώρα θα μου πεις 2 ml είναι πολλά. Δεν ξέρω πόσο είναι αυτό που βάζουμε στο χούφτα μας, μισό, ένα. Γιατί αν ήταν 2 θα ήταν κομπλέ, ας πούμε. Θα ήταν ακριβώς, αλλά αυτό συνήθως δεν γίνεται, οπότε βάζουμε πολύ λιγότερο. Οπότε κάνω λάθος την ποσότητα, ας πούμε, που χρησιμοποιούμε σε κάθε ξύρισμα. Στο ml δηλαδή να το υπολογίζω. Okay. Ναι, σωστά. Πρόσφατα σε φίλο έδωσα δείγμα από το Σεβίλ και μου λέει, έχεις κάνει μπουκαλάκι, μωρέ, να μου βάλεις ή να σου φέρω εγώ. Λέω, κάτσε να βρω. Βρήκα ένα από αυτά τα σαπουνάκια που έχουν τα ξενοδοχεία με το καπάκι μπροστά, ας πούμε, που κλείνουνε, το βιδωτό. Νομίζω ήταν 20 εκείνο ή 10 ml, νομίζω 20, ένα μεγαλούτσικο. Λέω, ρε παιδί μου, θα στο γεμίσω, είναι 20 ml. Μου λέει, είναι πάρα πολύ, λέει, βάλε ούτε το μισό, ας πούμε, τα 10. Και με τα 10 μου είπε ότι έκανε τουλάχιστον 7 μου 8 ξυρίσματα. Δηλαδή, μιλάμε, όντως είναι περίπου στο ml το ξύρισμα. Τέλος πάντων, αυτό είναι λεπτομέρειες. Τώρα με τις ετικέτες που σας έλεγα, δείτε λίγο τι γίνεται. Έχουμε εδώ πέρα ένα σαπουνάκι, το οποίο είναι ψιλογυαλιστερό, από ποιότητα βασικά εκτύπωσης, τώρα πια ο Τσαρκάλης το έχει τερματίσει με το αρνητικό πρόσημο, δεν είναι ωραία η ποιότητα εκτύπωσης του, δεν είναι τόσο ωραία καθαρά τα γραφικά όπως παλιά. Υδρότας και λαδίλα. Πολύ τσαπατσούλικα και η πλάγια, όλη η ετικέτα, δεν μπορώ να πω ότι είναι ωραία σε ποιότητα, εννοώ σε ευκρίνεια, έτσι. Σε ποιότητα, εντάξει, καλή φαίνεται, γυαλιστερά. Εδώ πέρα είναι γυαλιστερά τα γύρω-γύρω, εδώ πέρα είναι πιο ματ. Πιο ματ. Έχει χαλάσει επίσης τις ετικέτες από τα σαπούνια που τα έχει και παλιά στην ΚΑΠΑ 1, ας πούμε. Τα έχει χαλάσει εδώ πέρα, έχει ένα τεράστιο κενό. Αυτό δεν το είχε, ας πούμε, στην ΚΑΠΑ 1. Εδώ στην ΚΑΠΑ 2 ε το έχει. Λέτε, έχει χαλάσει, εδώ πέρα έχει ένα μάτι, είπαμε, εδώ έχει ένα γυαλιστερό. Παίρνω τη λοσιόν. Είναι πιο καλή ποιότητα μένα, αλλά είναι σαν ματ με άλλο στυλ. Η γραμματοσειρά είναι διαφορετική, εδώ πέρα είναι άλλη. Τι
τι να πω, ας πούμε. Για κάποιο λόγο, στο εργοστάσιο τα καπάκια τα βάζει μηχάνημα λογικά και το μηχάνημα αυτό έχει κάτι δοντάκια και εδώ πέρα, αν φαίνεται λίγο, είναι σαν φαγωμένα, σαν να πήρε μια τανάγια, ας πούμε, κάποιος και λίγο το τραυμάτισε, το πλήγωσε. Αυτό είναι και στο πιστάτσιο που πήρα από Αμερική. Και δηλαδή μιλάμε τώρα πια, έχουμε μια πολύ ωραία εταιρεία με πολύ ωραίο υλικό, δηλαδή ως ποιότητα είναι τέλειο για μένα. Από τα πρώτα έτσι πολύ καλά που με έκανε πάρα πολύ εντύπωση και τρελάθηκα, ας πούμε, και με την συσκευασία, ετικέτες, άρωμα, ποιότητα, όλα. Αλλά ρε παιδί μου, λίγο τα έχει χαλάσει, δεν ξέρω, τα έχει γυρίσει, τα έχει αλλάξει προμηθευτή για τα αυτοκόλλητα. Έχει πάρει εκτυπωτές και τα κάνει μόνος του και λίγο δεν τα ξέρει ακόμα και τα ψιλοπαλεύει. Δεν ξέρω τι έχει κάνει, αλλά είναι κρίμα δηλαδή τώρα να έχουμε τρεις ετικέτες τυπικά και να είναι και οι τρεις διαφορετικές. Το γραφικό να είναι διαφορετικό, όλα να είναι, ας πούμε, διαφορετικά. Τι να πω, πολύ τσαπατσούλικα, ας πούμε, για μένα. Σαν να ξεκινάει τώρα ένας αρτιζάνος, να μην είναι σαν, ας πούμε, στην έκταση, ας πούμε, έτσι, στο δεν μπορώ να βρω τη λέξη τώρα. Τέλος πάντων, να μην είναι τόσο μεγάλος, τόσο γνωστός, τόσο διάσημος, ας πούμε, και να μην έχει τέτοια ικανότητα να παράγει, ας πούμε, σαπούνια και να εξάγει παντού σε όλο τον κόσμο τεράστιες ποσότητες, ολόκληρα κοντέινερ, τόνους, ας πούμε. Και είναι σαν να τα φτιάχνει στην αυλή του, ας πούμε, στο υπόγειο που μπορεί να έχει έναν υπολογιστή και ένα-δυο εκτυπωτές, ας πούμε, ένας πολύ πολύ ερασιτέχνης, σαπωνοποιός. Κρίμα, ενώ ακόμα και στα K2 ήταν πολύ ωραίες ετικέτες, στα K1 ήταν απίστευτες, σοβαρή ποιότητα φαινόταν δηλαδή όλο αυτό. Εντάξει, αν είναι να γίνεται έκπτωση και να μειώνεται η ποιότητα των ετικετών και εδώ πέρα υπάρχουν τέτοια λάθη που να φαίνονται 120 ml, ας πούμε, ενώ δεν είναι, εντάξει, ντεφι να γίνει, ας είναι αυτό και ας μην χάνεται η ποιότητα, ας πούμε, ως ποιότητα των υλικών. Πω, πω τώρα έχει στεγνώσει, πω, μυρίζει ακόμα, καλά, εντάξει, είναι και λίγο τώρα. Είναι ψήλο κολλώδες, αλλά χωρίς να φινίτσει εν τον ηλαδήλα, ό,τι πρέπει. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Ωχ, επειδή η ζέστη δεν παλεύεται άλλο εδώ πέρα, θέλω λίγο να βγω έξω, στο μπαλκόνι έστω. Να σας χαιρετήσω, να σας ευχηθώ όμορφα ξυρίσματα, να περνάτε πάντοτε τέλεια, να έχετε καλές διακοπές, γιατί σιγά σιγά ξεκινούν οι διακοπές για όλους μας. Να κάνετε like, εγγραφή και σχόλιο στο κανάλι, να πείτε και εσείς την άποψή σας για αυτά τα πράγματα και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο την επόμενη εβδομάδα. Να είστε καλά, να περνάτε πάντοτε τέλεια και να είστε πάντοτε ωραία.